408. Πιθανή τοποθεσία υπόπτου η διασταύρωση Ακαδημίας και Ζωγράφου. Ο ύποπτος είναι λευκός, με ξανθά μαλλιά και μετρίο αναστήματος. 405 ενημερώνω. Επαλήθευσε τοποθεσία. Είναι η διασταύρωση Ακαδημίας και Ζωγράφου. Επαναλαμβάνω. Ακαδημίας και Ζωγράφου. Στενήστε την περιοχή σε ακτίν 1 χιλιόμετρου από το σημείο. Ελήφθη. Βρέθηκε το κινητό του υπόπτου στο σημείο, αλλά ο ίδιος είναι άφατος. 408. Έχουμε στείλει ενισχύσεις στο Πανεπιστήμιο. Υπάρχουν πληροφορίες ότι ο ύποπτος κατευθύνεται εκεί. Μεταφερθείτε στην Οδό Ελευθερίας για υποστήριξη. Έχω μάτια σε πιθανό ύποπτο. Επιχειρώ επαφή. Μισό λεπτό. Ελληνική αστυνομία. Την ταυτότητά σας, παρακαλώ. Αμέσως. Θέμη. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Σας έπεσε το πορτοφόλι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά δεν έχω λόγια. Να είστε καλά. Δεν έκανατε κάτι. Χαρά μου που βοήθησα. Όχι, μην το λες. Δεν θα το κάνει ο καθένας. Όσο υπάρχουν άνθρωποι σαν εσένα, υπάρχει ακόμα ελπίδα. Σας ευχαριστώ, αλλά τα παραλέτε. Καλή συνέχεια στη μέρα σας. Επίσης, κορίτσι μου. Και μετά από αυτό το σύντομο break, επιστρέφουμε στο φλέγον θέμα των εκλογών. Με τις τελευταίες δημοσκοπήσεις να δείχνουν πως το κυβερνών κόμμα, Ελεύθερο Πνεύμα, χάνει έδαφος. Μεγάλη άνοδο εμφανίσει το κόμμα Σωτήρες, που φαίνεται να κερδίζει την εμπιστοσύνη των ψηφοφόρων. Αίσθηση έχει προκαλέσει το νεαρό της ηλικίας του αρχηγού του κόμματος, ο οποίος φιγουράρει πρώτος στις δημοσκοπήσεις για το ποιος είναι ο καταλληλότερος πρωθυπουργός. Ο καιρός σήμερα αναμένεται βροχερός. Καλημέρα. Καλημέρα. Ένα φρέντο γλυκό, παρακαλώ. Ξέρω πως είχες μία δύσκολη μέρα και θα σου δώσω λίγο χρόνο να προετοιμαστείς. Κλείσε τα μάτια σου. Πάρε μία βαθιά ανάσα.
Άνοιξέ τα. Κοίταξε δίπλα σου. Άγχος, φτώχεια, πόνος, αδικία. Ζούμε δίχως όραμα, χωρίς καμία προοπτική και οδεύουμε σε ένα μέλλον όπου τα όνειρα απαγορεύονται. Είμαστε πιόνια ενός συστήματος πολύ μεγαλύτερου από εμάς. Κανείς δεν περιμένει κάτι καλό από την Ελλάδα. Καμία ελπίδα δεν χαράζει πουθενά. Ή αυτό θέλουν να νομίζεις. Η ελπίδα είναι ζωντανή. Το μέλλον είναι στα χέρια σου. Μην αφήσεις να χαθεί αυτή η σπουδαία στιγμή. Ψήφισέ μας. Γίνε η αλλαγή. Κύριε Θεοδόκα, πώς σας φάνηκε η λήψη? Άψογη. Αυτή η διαφήμιση είναι μόνο η αρχή. Θα στρέψουμε τον κόσμο με το μέρος μας και οι υπόλοιποι δεν θα έχουν καμία ελπίδα μπροστά μας. Ειδικά με σένα στην οθόνη δεν έχω να φοβάμαι τίποτα. Σας ευχαριστώ πολύ. Τι λέτε να γίνει σήμερα με τις εκλογές? Τι να γίνει, αφού δεν θα αλλάξει και τίποτα. Μη λες έτσι, Λιδία μου. Επιτέλους έχουμε την ευκαιρία να αποκτήσουμε μια σοβαρή κυβέρνηση. Σοβαρή κυβέρνηση. Με το πνεύμα ελευθερίας ή τους σωτήρες, αυτό είναι αδύνατο. Μην το παίρνεις στην πλάκα. Χρόνια είχαμε να δούμε ένα κόμμα σαν τους σωτήρες. Αν διαβάσεις το πρόγραμμά τους, θα δεις ότι έχουν τεράστιες διαφορές από τους υπόλοιπους. Ξέρουν πώς να βελτιώσουν τη χώρα και να τη βγάλουν από το αδιεξοδό της. Ρε θεία, οι σωτήρες όλα αυτά. Μην το ισοπεδώνουμε όλα. Η αλήθεια είναι πως μέχρι τώρα φαίνονται διαφορετικοί από τους άλλους. Ας το δούμε και λίγο αισιόδοξα. Ναι, φαίνονται. Αλλά είναι. Και βέβαια είναι. Άλλαξε κανάλι να δούμε τι γίνεται. Έχουμε στήσει στα χέρια μας τα πρώτα exit poll. Πάμε εδώ. Με μία πρώτη ματιά θα εκλείνουμε την κυριαρχία του κόμματος Σωτήρες, που υπερτερεί με ένα ποσοστό γύρω στο 50% στην επικράτεια. Στις περισσότερες περιφέρειες της χώρας μιλάμε για μία διψήφια διαφορά, με το κόμμα των Σωτήρων να διατηρεί τα ενία. Όπως όλα δείχνουν, το κόμμα που θα υπετυχήσει φέτος είναι οι Σωτήρες με μεγάλη διαφορά. Για να δούμε τι θα κάνουν κι αυτοί. Θα έπρεπε να χαίρεσαι, Λιδία μου. Οι σωτήρες είναι νέοι άνθρωποι, αυτοδημιούργητοι. Και θα κερδίσουν καθαρά και με την αξία τους. Αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Ποιος ξέρει τι γίνεται πίσω από τις κάμερες? Εντάξει, αρκετά με τα πολιτικά. Ό,τι και να είναι, αυτές είναι εκλογές. Δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα παραπάνω, όποιος και να βγει. Εγώ πάντως είμαι πολύ χαρούμενος που είμαστε μαζί μετά από τόσο καιρό. Και είμαι σίγουρος πως και η μαμά σου θα ήταν πολύ περήφανη, γιατί είσαι επαναστάτηρα σαν και εκείνη. Λαέ της Ελλάδος! Στη μέχρι τώρα πολιτική ιστορία του τόπου δεν έχει υπάρξει πιο μεγάλη συγκέντρωση. Αυτό δεν είναι συγκέντρωση, είναι μια λαοθάλασσα. Εσείς είστε αυτοί που κρίνετε το αποτέλεσμα. Εσείς! Καλά, τους σκίσαμε. Η καταμέτρηση δεν έχει τελειώσει ακόμα και τους έχουμε αφήσει 20 μονάδες πίσω. Με τέτοια στήριξη από τον κόσμο μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Λοιπόν, σας αφήνω να ετοιμαστείς. Εσείς γράψατε ιστορία. Εσείς με την ψήφο σας αποδείξατε την αξία και τη δύναμη της δημοκρατίας μας. Οι σωτήρες είναι πλέον η πρώτη και ενισχυμένη πολιτική δύναμη της χώρας. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε τη ροή του προγραμματός μας, καθώς υπάρχουν ραγδαίες εξελίξεις σχετικά με την παράλυση συσκευών τεχνολογίας αμέτρητων κατοίκων της χώρας. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες, το πρόβλημα ενδέχεται να οφείλεται σε ηλεκτρονικό ιό, ο οποίος επηρεάζει υπολογιστές και κινητά τάμπλετ. Σε προτεραιότητα έχει τεθεί το ζήτημα από την κυβέρνηση, η οποία εργάζεται αδιάκοπα για να βρεθεί άμεσα μια λύση. Μεταφερόμαστε άμεσα στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, καθώς υπάρχουν νέες εξελίξεις και η αρμόδια υπουργός προβαίνει σε δηλώσεις. Με τη βοήθεια του Τμήματος Πληροφορικής του Υπουργείου, ανακαλύψαμε πως όλη αυτή η κατάσταση οφείλεται σε ένα πολύ επικίνδυνο ηλεκτρονικό ιό που παραλύει τις συσκευές.
Προτρέπουμε τους πολίτες να μην πανικοβληθούν, μιας και το αρμόδιο τμήμα μας εργάζεται σκληρά. Και πολύ σύντομα θα είναι διαθέσιμο σε όλους σας το νέο πρόγραμμα αντίδοτο στο κακόβουλευτο λογισμικό. Σήμερα, εκτός από μια πολύ δύσκολη μέρα για όλους μας, είναι και μια μαύρη μέρα για τη δημοκρατία. Όποιος και αν βρίσκεται πίσω από αυτό, φαίνεται πως είχε ως στόχο να κάνει την κυβέρνηση να φανεί ανίκανη. Να πολεμήσει την ευημερία της χώρας μας με αθέμητα μέσα. Και όλα αυτά για άλλη μια φορά εις βάρος του λαού. Αλλά να είστε βέβαιοι πως η κυβέρνηση δεν θα μείνει άπραγη και πως οι υπέτειοι θα τιμωρηθούν. Πρόκειται για στελέχη του κόμματος Ελεύθερο Πνεύμα, που σύμφωνα με τις έρευνες της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος έχουν άμεση ανάμειξη με τον ιό που εξαπλώθηκε πριν 4 μόλις ημέρες. Έναν ιό που προσέβαλε κάθε σχεδόν προσωπική συσκευή σε όλη τη χώρα. Έναν ιό που έφερε αμέτρητα προβλήματα και τη χώρα ένα βήμα πριν το χείλος του γκρεμού, καθώς ιδιώτες και επιχειρήσεις ήρθαν αντιμέτωποι με ένα προσπέλαστο εμπόδιο. Η αγανάκτηση του κόσμου είναι έκδηλη όπως βλέπετε πίσω μας και η μέρα αναμένεται να είναι μεγάλη για την υπόθεση. Έλα, μπαμπά. Τι κάνεις? Λίδια μου, έχω νέα. Βγήκαν τα αποτελέσματα από την αξιολόγηση. Ναι, και? Έφυγαν πολλοί συνάδελφοι για μετακπαίδευση. Αλλά εγώ κατάφερα να πάρω προβολή. Μπράβο, μπαμπά μου. Τα κατάφερες. Επιτέλους, οι κόποι τόσο χρόνο να πέδωσαν. Αναγνώρισαν την αξία μου. Και το ίδιο έγινε και με άλλους ικανούς συναδέλφους. Είδες τελικά ότι η κυβέρνηση κάνει όντως πράξη τις υποσχέσεις της. Κανείς δεν τα έχει κάνει αυτά. Μακάρι, μπαμπά μου. Μακάρι να είναι έτσι. Η άλλη έκπληξη είναι ότι θα σταθώ και από κοντά. Γιατί θα έρθω από εκεί σε λίγες μέρες με μια υπόθεση. Τέλεια. Θα μου φέρεις εκείνα τα υπέροχα μπισκότα? Το έχω κανονίσει ήδη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τη νέα σας ταυτότητα, παρακαλώ. Δεν την έχω βγάλει ακόμα. Δεν την έχετε βγάλει? Γνωρίζετε πως η προθεσμία τελειώνει σε λίγες μέρες και πως αν δεν το κάνετε, αυτό συνεπάγεται κράτηση και στιγματισμό του μητρώου σας? Ναι, το γνωρίζω. Όπως νομίζετε. Οι έλεγχοι αυτοί πάντως γίνονται για το δικό σας καλό, για να ελαχιστοποιηθούν τα εγκληματικά κρούσματα. Σε λίγες μέρες, χωρίς τη νέα ταυτότητα, δεν θα γίνεται τίποτα. Χαίρομαι που το ακούω. Καλό βράδυ, λοιπόν. Καλό βράδυ. Καλημέρα. Παρακαλώ, καθίστε. Για την ταυτότητα, έτσι. Μάλιστα. Το όνομά σας? Λιδία Παπαδοπούλου. Μάλιστα. Λοιπόν, Δεσποινής Παπαδοπούλου. Δεσποινή, σωστά? Δεν είστε παντρεμένοι? Όχι. Γιατί γελάτε? Πολλές κοπέλες σήμερα αποφασίζουν να παντρευτούν νέες και... Πόσο είστε? 26. Και στα 26 έχουν ήδη οικογένεια. Μπράβο τους. Μα γιατί το λέτε έτσι? Δεν συμφωνείτε με το μυστήριο του γάμου και το θεσμό της οικογένειας? Όχι, δεν είπα κάτι τέτοιο. Μα τι σημειώνατε τώρα? Εγώ για την έκδοση της ταυτότητας ήρθα. Ναι, φυσικά. Απλά κάποια απαραίτητα στοιχεία για τη νέα σας ταυτότητα συμπληρώνω. Έτυχε έτσι απλά να μην παντρευτείτε ή μήπως υπάρχουν και άλλοι λόγοι που το καθιστούν αδύνατο? Είχατε ποτέ σχέση με άτομο του ίδιου φίλου? Μα τι ερωτήσεις είναι αυτές? Τι σχέση έχει η προσωπική μου ζωή με αυτό? Δεσποινής Παπαδοπούλου. Όσο περίεργο κι αν σας φαίνεται, οι ερωτήσεις αυτές έχουν ως μοναδικό σκοπό την ασφάλειά σας και τη διευκόλυνσή σας. Λοιπόν, που είχαμε μείνει? Ναι. Έχετε κάποια προτίμηση σε άτομο του ίδιου φίλου?
Τώρα που τα έκλεισα θα μου πεις τι συμβαίνει. Λιδία, δεν έχουμε πολύ χρόνο, οπότε θέλω να με ακούσεις προσεκτικά. Δεν είναι αστείο, ούτε κάποιο παιχνίδι. Απλά θέλω να με ακούσεις και να δεις κάτι. Είναι πολύ σημαντικό. Οκ. Πάμε μέσα και θα στα εξηγήσω όλα. Ναι. Ναι. Ναι, αυτό να σου μιλήσω. Θα σε πάρω σε λίγο. Τι συμβαίνει? Θάνο, έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Κάποιος μπήκε στο σύστημά μας και πέσπασε αρχή από την κρυφή ατζέντα. Είναι κάποιο είδους αστείο αυτό. Μου κάνεις πλάκα τώρα. Θανάση, δεν θα ερχόμουν μέχρι εδώ για να σου πω βλακίες. Και για το κόλος μας. Έχω ειδοποιήσει ήδη τις αρχές. Όντως τώρα. Δυστυχώς. Ναι. Αν είναι δυνατόν. Από το κερατό μου, πως το διάλογο έγινε αυτό? Μας χάκανα για 2 λεπτά γιατί χάλασε ένα μηχάνημα. Αυτό μου είπαν από την ασφάλεια. Δεν ξέρω. Τους πάρει ο διάλογος κι αυτούς. Λοιπόν, πάρε τώρα τον Αντώνη, τον αρχηγό της αστυνομίας. Και πες του, ότι έτσι και δεν βρει το δράστη εγκαίρος, να ξεχάσει την προαγωγή του και τα πάντα. Δεν με νοιάζει τι θα κάνει. Άμα πέσω εγώ θα τους πάρω όλους μαζί μου. Λοιπόν, πριν 4-5 μέρες, τη μέρα δηλαδή που εμφανίστηκε ο ιός, νόμιζα ότι έφτιαγε η δουλειά μου γιατί έμπαινα σε πολλά επικίνδυνα site εκείνο το απόγευμα. Αλλά όταν είδα ότι και το κινητό μου είχε το ίδιο θέμα, άρχισα να σκέφτομαι πως κάτι άλλο γίνεται. Στις ειδήσεις έλεγαν για μαζική επίθεση hackers στην Ελλάδα και τέτοιες βλακίες που δεν έβγαζαν νόημα. Οπότε όταν είδα ότι μετά από 4 μέρες κατηγορούσαν το πνεύμα ελευθερίας και μάλιστα με αποδείξεις, άρχισα να σκέφτομαι ότι κάτι πηγαίνει πάρα πολύ στραβά με την όλη ιστορία. Πάνω σε αυτό ήρθε και κάθισε η λύση του προβλήματος, η οποία βγήκε υπερβολικά πολύ γρήγορα, αν σκέφτεσαι το μέγεθος της επίθεσης. Γενικότερα, ένα χρόνο τώρα που ήσαν αυτή στην εξουσία, έβλεπα πολύ ανησυχητικά πράγματα. Δεν γίνεται να μετάχειστε κι εσύ. Ήμουν σίγουρος πως κάτι κρύβουν και πως κινδυνεύουμε. Έπρεπε να κάνω κάτι. Και αυτή ήταν η ευκαιρία μου. Αποφάσισα λοιπόν να χακάρω το κυβερνητικό site από το οποίο κατεβάζαμε τα antivirus. Μήπως και μπορέσω να βρω κάτι. Στην αρχή εννοείται φαινόταν αδύνατο, αλλά κάποια στιγμή, μπίνγκο, εξαιτίας μιας προσωρινής παράληψης στο σύστημά τους, κατάφερα να μπω και να υποκλέψω μερικά απόρριτα έγγραφα. Ήταν αρκετά για να αντικρίσω το χειρότερο εφιάλτη, την κρυφή τους ατζέντα. Ίσα που πρόλαβα και αποθήκευσα κάποια αρχεία με τα σχέδιά τους. Μα δεν είναι μόνο αυτά, γιατί με κατάλαβαν και με πέταξαν έξω. Αλλά πλέον ήξερα ποιος τους χάκαρε και ήταν θέμα χρόνου μέχρι να έρθουν για να με συλλάβουν. Αμέσως σκέφτηκα ότι έπρεπε να μιλήσω σε κάποιον. Και ήσουν η πρώτη μου ήρθε στο μυαλό. Ίσως βοηθήσει και ο πατέρας μου το βήμα αυτό. Αστυνομικός δεν είναι. Καλά, είσαι τρελός. Τι πήγες και έκανες? Για ένα προαίσθημα ρίσκαρες τα πάντα. Σε είδε κανείς να έρχεσαι εδώ? Όχι, δεν μ' είδε κανείς. Και δεν θα σε έβαζα ποτέ σε τέτοιο κίνδυνο. Αλλά δεν μ' ακούς τόση ώρα, έχουμε τεράστιο θέμα. Οι άνθρωποι είναι εγκληματίες. Δες και μόνοι σου. Λίστα δικαστών που συνεργάζονται με το κόμμα. Φοροαπαλλαγή στους βουλευτές του κόμματος. Αποστολή μεταναστών σε εργασία καθάρισης ραδιενεργών τόπων. Υψηλός κίνδυνος υγείας που εμφανίζεται μακροπρόθεσμα και αυξημένα ποσοστά καρκίνου και υπογονιμότητας. Τι λέει εδώ? Δεν το πιστεύω. Αυτή είναι η υπόσχεση για δουλειές. Και δεν είναι μόνο αυτό. Οι άθεοι και οι ομοφυλόφιλοι θα έρχονται πάντα δεύτεροι στην επιλογή για δουλειά και σπίτι. Ενώ. Δεν το πιστεύω. Πριν λίγο έβλεπα ένα άρθρο που τους θεοποιούσε για το νέο σύστημα εργασίας και έγραφε για ίσες ευκαιρίες και δικαιοσύνη. Περίμενε. Εδώ όσοι δεν είναι χριστιανοί τους απαγορεύουν να υιοθετήσουν και παιδιά. Όχι μόνο τους απαγορεύουν, αλλά τους βάζουν να περάσουν από όλη τη διαδικασία για να τους απορρίψουν εν τέλει με άσχετες δικαιολογίες. Σταδιακή μείωση επιδομάτων και μετακίνησή τους σε παρακμιακές περιοχές. Για ποιους λες τώρα? Για άτομα με νοητική αναπηρία. Δεν το πιστεύω ότι αυτοί οι άνθρωποι εκπροσωπούν τη δημοκρατία. «408 προς όλες τις μονάδες. Θέση του δράστη στην Νικοπόλης 74, διαμέρισμα 7α. Επαναλαμβάνω, Νικοπόλης 74, διαμέρισμα 7α. Προχωρήστε σε άμεση σύλληψη». Τι? Η αλήθεια? Όχι.
207 προς όλες τις μονάδες. Προσοχή. Υπάρχει όμηρος στο διαμέρισμα. Επαναλαμβάνω. Προσοχή. Υπάρχει όμηρος στο διαμέρισμα. Προχωρήστε με ασφάλεια. Πες στο πάτωμα με τα χέρια στο κεφάλι. Μπαμπά. Σε πείραξε ο αλήτης. Όχι, μπαμπά, όχι. Πάνω στο καλύτερο βρήκε. Βρίσκονταν στο περιθώριο του πολιτικού τοπίου της Ευρώπης, γιγαντώνονται, αποτελώντας ισχυρά ρεύματα στις ευρωπαϊκές κοινωνίες, εκμεταλλευόμενα το φόβο και την ανασφάλεια των πολιτών. Γεγονός που καταγράφεται και στον εκλογικό χάρτη. Η άνοδος της ακροδεξιάς στην Ευρώπη είναι μόνο σημείο των καιρών ή μια ορολογιακή βόμβα στο σύγχρονο πολιτισμό? Το πρώτο crash test αναμένεται στις ευρωεκλογές και πολλοί αναλυτές φοβούνται